Στέλιο, μου έχει υπάρξει 6 φορές πρωταθλητής Ελλάδος. Ποια νίκη θυμάσαι λιγότερο και ποια ήταν περισσότερο? Είμαι ο Στέλιος Παπαδόπουλος, επαγγελματίας πυγμάχος και τα λέμε στο Esquire. Αυτοί που θυμάμαι λιγότερο σίγουρα είναι αυτές που στην προετοιμασία είχα να δώσω κι άλλο και δεν το έδωσα. Οπότε αυτές είναι που μένουν. Είναι το θέμα πάντα να δίνεις το 100% στην προετοιμασία. Και η νίκη που θυμάμαι, και αυτή είναι ο ιδρώτας που έχω ρίξει στην προετοιμασία. Όσο πιο σκληρή και δυνατή είναι η προετοιμασία, αυτές είναι που μένουν. Γιατί πίσω από τα φώτα του ring, αυτά είναι που μένουν. Τι χρειάζεται περισσότερο για να γίνει κάποιος ένας πραγματικά καλός πυγμάχος? Θέλει ταλέντο, θέλει πειθαρχία, είναι και η ικανότητα να αντέχει το φόβο? Το ταλέντο θα σε φέρει στην πόρτα του γυμναστηρίου. Η πειθαρχία είναι αυτό που θα σε κρατήσει εκεί πέρα. Το να κάνεις τη ρουτίνα σου, τη διατροφή σου, να πηγαίνεις προπόνηση και τις μέρες που δεν θέλεις. Αλλά αυτό που πρέπει να διαχειριστείς σίγουρα είναι ο φόβος. Ο φόβος είναι το κινητήριο ή το καύσιμο ώστε να σου δώσει το κίνητρο να παίξεις και να είσαι μπροστά στη μάχη. Τι περνάει από το μυαλό ενός επαγγελματία μποξέρ τα τελευταία δευτερόλεπτα πριν χτυπήσει τον καμπανάκι και κλείσει έτσι η πόρτα του ρίγκα στο πόδι? Τι περνάει από το μυαλό σου σε κάθε αγώνα? Η μόνη σκέψη είναι ότι όλη η προετοιμασία που έχεις κάνει να βγει εκείνη τη στιγμή. Και είναι το μόνο μου άγχος βέβαια πάντα, ότι να κάνω ό,τι έχω δουλέψει με τον προπονητή, με την ομάδα, να βγει στο ring. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι να έχω δουλέψει τόσο σκληρά σε όλη την προετοιμασία και να μπω στο ring και να μην μου βγει. Ένας άνθρωπος που έχει κάνει 6 σημαντικές νίκες και έχει πάρει πρωταθλήματα χάρη σε αυτές, νιώθει ποτέ ότι είναι άτρωτος? Μπορεί να έρχουν κάποιες στιγμές ώστε να νιώθεις ότι έχεις τόση αυτοεπίθεση που δεν σε κερδίζει κάτι, δεν σε κερδίζει τίποτα. Αλλά εκείνη που πρέπει να σταθείς στα πόδια σου και να πεις ότι κάθε φορά μπορείς να δώσεις και περισσότερο στην προπόνηση και να τα δίνεις όλα. Έχεις από την Ελλάδα, πήγες στην Αμερική να κυνηγήσεις το επαγγελματικό box, και ποια ήταν αυτή η στιγμή που κατάλαβες ότι εκεί πέρα το παιχνίδι παίζεται σε διαφορετικό στάδιο τελείως? Ήταν κάποιος αγώνας, ξέρεις, κάποια προπόνηση? Εκεί όχι, γιατί 20 χρονών έφυγα, δεν ήξερα καν τη γλώσσα, δεν ήξερα καν αγγλικά. Πήγα εκεί σε μια ξένη χώρα με μια βαλίτσα. Ήταν όλα πολύ παράξενα, αλλά είχα τόσο ενθουσιασμό και τόσο θέληση που το έκανα και το πίστεψα. Και από την ώρα που μπήκα στο γυμναστήριο, όλοι κοιτάνε πώς θα σε φάνε, είναι βιοπάλοι. Οπότε ο καθένας κοιτάζει τον εαυτό του, κοιτάζει πώς θα τα καταφέρει και προχωράει με αυτό το βίωμα. Έχεις φοβηθεί ποτέ πραγματικά μέσα στο ring? Και αν σου έχει συμβεί, τι κάνεις για να το διώξεις αυτό το συναίσθημα? Εγώ θα πω ότι όποιος λέει ότι δεν φοβάται θα πει ψέματα. Ο φόβος είναι φυσικό ένστικτο, είναι κάτι που υπάρχει στον άνθρωπο. Όλοι φοβούνται το οτιδήποτε, αλλά πόσο μάλλον όταν μπαίνεις σε μία μάχη και ξέρεις ότι θα χτυπηθείς, υπάρχει αυτό. Αλλά αυτό έχει να κάνει πώς θα το διαχειριστείς. Όταν θα μπορέσεις και το κάνεις καύσιμο και είσαι συγκεντρωμένος σε κάθε λεπτομέρεια και σε ό,τι έχεις δουλέψει στην προετοιμασία, θα σου βγει στον αγώνα και θα σου δώσει καύσιμο ώστε να περισσότερη ενέργεια και θα μπορέσεις να το διαχειριστείς με αυτόν τον τρόπο. Άλλος μπορεί να σε παγώσει, να μείνεις, να φοβηθείς, να μην κάνεις αυτά που έχεις κάνει στην προετοιμασία και να μείνεις. Το κοινό, εμείς όλοι βλέπουμε τα χτυπήματα. Όμως, ποιο είναι το μεγαλύτερο τίμημα που πληρώνει ένας πυγμάχος για να μπορεί να παίξει επαγγελματικό box? Θα έλεγα οι θυσίες. Οι θυσίες όλες, στον κάθε αθλητή πιστεύω, είτε είναι πυγμάχος επαγγελματίας, όλοι οι αθλητές κάνουν θυσίες, πολλές θυσίες, ώστε να βρεθούν στην κορυφή. Αυτό είναι η ρουτίνα τους, ότι πρέπει να ξυπνάνε το πρωί, 6 ώρα το πρωί πολλές φορές, να πηγαίνουν για τρέξιμο, να κάνουν τη διατροφή τους, να ζυγίζουν το κάθε γραμμάριο φαγητού,
ειδικά στα αθλήματα που είναι με κιλά, πρέπει να προσέχουν και τη διατροφή τους ακριβώς με τα γραμμάρια, τις ώρες που κοιμάσαι, τις ώρες που προπονείσαι, τις ώρες που χαλαρώνεις, όλα είναι μέσα στο πρόγραμμα. Δηλαδή, οι 2-2,5 μήνες που κάνεις την προετοιμασία, είσαι σε πρόγραμμα αυστηρή ρουτίνα. Υπάρχει παλιά αντίληψη ότι ο μποξέρ πρέπει να είναι σκληρός για να μην μιλάει, να μην δείχνει αδυναμία. Εσύ τι έμαθες όλα αυτά τα χρόνια για το τι σημαίνει πραγματικά να είσαι δυνατός? Η παλιά σχολή σου έλεγε ότι για να είσαι σκληρός δεν πρέπει να δείξεις ούτε δάκρυ ούτε τίποτα, να μην λυγίζεις. Αλλά αυτό είναι κάτι προσωρινό, κάτι γυάλινο. Άμα είσαι σίγουρος με τον εαυτό σου και ξέρεις τα σκοτάδια σου, τότε προχωράς με ηρεμία και δύναμη. Τι σου έχει μάθει το box για τη ζωή που δεν θα μπορούσε να σου μάθει κανένα σχολείο, κανένα βιβλίο, κανένα πανεπιστήμιο, τίποτα? Ότι κανένας δεν θα έρθει να σε σώσει. Ό,τι και να κάνεις, θα πρέπει να σταθείς μόνος στα πόδια σου. Είναι όπως στο ring, δηλαδή αν φας κάποιο χτύπημα και λυγίσεις και πέσεις, πρέπει να πατήσεις τα πόδια σου και να ξανασκωθείς. Αυτό είναι και κάτι σαν τη ζωή που πολλές φορές μπορεί να πέσουμε, αλλά θα πρέπει να πατήσουμε στα πόδια μας και να σηκωθούμε. Δεν θα έρθει κανένας από το χέρι να μας πάρει. Όταν κάποια μέρα θα βγάλεις για τελευταία φορά τα γάντια, τι θα ήθελες να λέει ο κόσμος για το Στέλιο τον Παπαδόπουλο? Όχι ως πρωταθλητή, αλλά ως άνθρωπο. Ως άνθρωπο. Ότι δεν τα παράτησα ποτέ. Πάντα ό,τι δυσκολία μου ερχότανε, ήμουν εκεί και το πάλευα σε κάθε δεξιότητα. Προσπάθησα να το πολεμήσω. Είτε το αποτέλεσμα δεν ήταν αυτό που ήθελα, αλλά δεν τα παράτησα. Ήμουν αμάχημος και προχωρούσα. Τι έχουμε να περιμένουμε τώρα από σένα? Πλέον έχω αλλάξει ομάδα. Είμαι στον Νίκο τον Γιδάκο. Έναν προπονητή που πάντα τον εκτιμούσα και τον είχα πολύ ψηλά στο κεφάλι μου και όχι μόνο στο κεφάλι μου, είναι. Ετοιμάζουμε κάτι ωραίο και όμορφο εδώ στην Ελλάδα τον Οκτώβριο που θα σας περιμένω όλους, εννοείται, να είστε εκεί να στηρίξετε όλη τη διοργάνωση και εμένα.